Όλοι στην κάλπη, ισχυρή Νέα Δημοκρατία. Μόνο η Νέα Δημοκρατία μπορεί να διασφαλίσει ισχυρή και σταθερή κυβέρνηση, τόνισε για μία ακόμη φορά ο Πρωθυπουργός και επανέλαβε το ενδεχόμενο πολιτικής θερατογένεσης στις εκλογές από τη σύμπραξη ΣΥΡΙΖΑ-ΠΑΣΟΚ και Μέρα 25. Άλλοι πρέπει να δώσουν εξηγήσεις για το πώς αντιλαμβάνονται την προοδευτική εντός εισαγωγικών διακυβέρνηση. Είχα μιλήσει για το ενδεχόμενο μιας πολιτικής τερατογένεσης, μιας κυβέρνησης ιτημένων υπό τον κύριο Τσίπρα, τον κύριο Ανδρουλάκη και τον κύριο Βαρουφάκη. Το φαντάζεστε? Οι κυβερνήσεις συνεργασίας είναι πολύ πιο σταθερές από τις αλαζονικές αυτοδύναμες, απαντά ο Αλέξης Τσίπρας, που κατηγορεί τον Κυριάκο Μητσοτάκη για εκβιαστικά διλήμματα. Είμαστε εδώ για να καταθέσουμε τις προγραμματικές μας θέσεις. Είμαστε εδώ για να ενώσουμε και όχι για να διχάσουμε τους Έλληνες. Γι' αυτό και δεν θέτουμε εκβιαστικά διλήμματα, όπως θέτει ο κ. Μητσοτάκης. Δεν μιλάμε για την ανάγκη αυτοδύναμων αλαζονικών κυβερνήσεων. Μιλάμε για την ανάγκη κυβερνήσεων συνεργασίας. Άρα, να κάνουμε μαζί συνενετικά βήματα μπροστά, πάνω σε ένα πλαίσιο προγραμματικό όμως, για να πάει μπροστά η χώρα. Προοδευτικές κυβερνήσεις συνεργασίας θέλουμε. Ισχυρό Πασόκ από την πρώτη Κυριακή που θα επιδιώξει προγραμματικές συγκλίσεις με πρόσωπο κοινής αποδοχής για Πρωθυπουργό, ζητά ο Νίκος Ανδρουλάκης, επιδιώκοντας να μην μπει η χώρα σε αστάθεια μέσω αλλεπάλληλων εκλογικών αναμετρήσεων. Όποιο κόμμα με ευθύνη του οδηγήσει τη χώρα σε αστάθεια, θα χρεωθεί την αστάθεια. Δεν υπάρχει περίπτωση. Αυτό που κάποιοι δεν θέλουν την πρώτη Κυριακή, για να σώσουν την καρέκλα τους, να μας το επιβάλλουν εκβιαστικά με δεύτερες ή τρίτες εκλογές, δεν θα τους κάνουμε τη χάρη. Δύο τέρατα που αντιμετωπίζουμε αυτή τη στιγμή. Το ένα είναι αυτό που υποστηρίζει ο κ. Μητσοτάκης. Με 65% του λαού εναντίον του, να έχει πλειοψηφία αυτοδύναμη στη Βουλή. Υπάρχει και το άλλο τέρα, το οποίο έχει δίκιο ο κ. Μητσοτάκης. Το να θέλει ο κ. Τσίπρας να κάνει μια κυβέρνηση σε αυτό το διήμερο, χωρίς κυβερνητικό πρόγραμμα, γι' αυτό το Μέρα 25 δεν πρόκειται να πάει ούτε με το τέρας του κ. Μητσοτάκη, ούτε με το τέρας του κ. Τσίπρα. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος απορρίπτει οποιοδήποτε σχήμα συνεργασίας. Σε αυτόν τον θίασο που είναι και ευρωπαϊκός και ανατοϊκός, εμείς δεν συμμετέχουμε. Εμάς μας ενδιαφέρει το σενάριο για τη χώρα. Και μάλιστα το σενάριο το υλοποιημένο. Δεν δίνουμε παράσταση. Είναι οι ίδιοι. Μην ανησυχούν οι ψηφοφόροι των τριών κομμάτων. Θα συγκυβερνήσουν μεταξύ τους. Να μην ανησυχούν καθόλου. Είναι βέβαιο. Να ανησυχούν την επόμενη μέρα όμως. Σύνθημά μας είναι το έργο μας και οι δεσμεύσεις που τηρήσαμε, τονίζει ο Πρωθυπουργός, δημοσιεύοντας προεκλογικό σπότ της Νέας Δημοκρατίας για τα πεπραγμένα της κυβέρνησης στην τελευταία τετραετία.